Πόσο, άλλο 6-4. Τέρμα είπα κοντά. Πόσο είναι, 2 στα 4. Χάνουμε 2, στα 4, 3 χάνουμε μαλάκι. 6-6. Εσύ με τους δύο δικά τους πρόσεχε μαλάκα. Όλα τώρα. 3 χάνουμε. 3, ναι. Για να δούμε μετά, σέντρα. 6-2. Για να δούμε τώρα μου, παρόλα αυτά. Πάμε, δυνατά τώρα. Όχι ρε μαλάκα. Αν πάει κι άλλο. Σου πήγανε πάση το καφέ. Όχι. Ρε μαλάκα του κάνεις παντζόλους παιδιά πάσα. Είναι δυνατά την πρωτάβημα το ελέμι. Σου μείνει τα πόδια του μόνο. Πες πάνω. Μπράβο αγόρι μου. Ευχαριστούμε να μαλάκα να με δεις. Σταυρό. Πάμε, στάσου, κόψε. Γεια. Γεια, πολύ καλό. Είσαι λαστιασμένο. Καταλαβαίνει. Πρόσχε. Ωραίο. Χάρη. Μπράβο. Μία. Όχι ρε μαλάκα. Τίποτα.